Παναγιώτη, πάρε λίγο πίσω. Άκτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τους οφειλέτες ημών, και μη ενέγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίξει μας από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Εκ του ανεσπέρου φωτός και δοξάσατε Χριστόν τον Αναστάντα εκ νεκρών. Την αναστευτελάβετε φως εκ του ανεσπέρου φώτος και δοξάσατε Χριστόν τον Αναστάντα. Κύριε τον Θεόν ημών οικετεύσομεν. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα Μνημείων σοι. ειδονιάν ίσκων καθημένων εν της δεξής, περιβεβλημένων στον ηλευκήν και εξεθαμβήθησαν, ουδε λέγει αυτές, μη εκθαμβήστε Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων, ηγέρθιου και στην όδε, είδε ο τόπος, όπου έθηκαν αυτόν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας εις ζωή χαρισάμενος. Λοιπόν, παιδιά, ο Αναστάς Χριστός να μην αναστηθεί μόνο στους ύμνους και στα λόγια, αλλά να
αναστηθεί μέσα μας. Και αναστημένος Χριστός μέσα μας σημαίνει αναγέννηση για μας. Εάν ζούμε αναστάσιμο, θα αισθανόμαστε τη χαρά που αισθανόμαστε κάθε φορά που ακούμε το Χριστός Ανέστη. Όποτε και να το ακούμε το Χριστός Ανέστη, νιώθουμε μια χαρά. Διότι μεταφέρει ένα μήνυμα ζωής. Αν λοιπόν αυτό το μήνυμα ζωής το έχουμε μέσα μας, το ζούμε, το κάνουμε βίωμά μας, η καθημερινότητά μας, τότε όλες μας οι μέρες θα είναι αναστάσιμες και κάθε μέρα θα είναι για μας Χριστός Ανέστη. Γι' αυτό και ο Άγιος Σεραφείμ του Σάρου, όταν συναντούσε κάποιον άνθρωπο, επειδή ο ίδιος βίωνε ακριβώς αυτό το αναστάσιμο μήνυμα και βίωνε τον Αναστάτα Χριστό, όταν συναντούσε έναν άνθρωπο του έλεγε Χριστός Ανέστη χαρά. Χρόνια πολλά και από μένα. Εύχομαι το Άγιο Φως η Ανάσταση του Κυρίου να φέρει την αναγέννηση, όπως λέει ο πατέρας Στέφανος, την αγάπη, την πίστη, την αλληλεγγύη και καλύτερες μέρες για όλους μας. Εύχομαι σε όλους τους πολίτες σύντομα να επιστρέψουν στα σπίτια τους, καλή σταδιοδρομία στο υπόλοιπο της ζωής τους και στα στελέχη καλή σταδιοδρομία. Χρόνια πολλά. Τον Στέφανο, τον κύριο Λιμενάρχη, όταν βέβαια το κύριο Ταξιό, τον κύριο Λιακόπο που όλες τα δύο προσήμα μας κίνησε να έρθει και από τη Νέα Διάδα προβλεφτεί σήμερα στο φυλάκιο που ξέρετε πώς το συνδέει με τη μονάδα και το ίδιο το φυλάκιο, καθώς και τους λοιπούς επισκέπτες και τον κύριο Φαβά που έχει έρθει σήμερα εδώ, να γιορτάσουν μαζί τη σημερινή μέρα νωρίτερα, προκειμένου και εσείς να συνεχίσετε μετά το έργο σας. Έχουμε και εγώ να φωτίσει το Άγιο Φως Αναστάσεως την ψυχική την πορεία όλων μας, έτσι ώστε να ζήσουμε και καλύτερες ημέρες, αλλά και να συνεχίσουμε το έργο μας απερίσπαστα. Σήμερα ήθελα να πω ότι όπως κάθε φορά, σας λέω ότι αυτό που μας συνδέει όλους μας, από ό,τι είδαμε εδώ πέρα, είμαστε άτομα και από ό,τι βλέπουν και οι κύριοι που έχουν έρθει, από όλη την Ελλάδα. Από Ήπειρο, από Μακεδονία, από Καλαμάτα, από Πελοπόννησο. Αυτό που μας συνδέει είναι ένα. Η μονάδα και το φυλάκιο. Ένα είναι το κοινό στοιχείο μας. Και αυτό παλεύουμε και αυτό ασχολούμαστε. Αυτό μας ενώνει. Όπως μας ενώνει λοιπόν είναι να συνεχίσει και την πορεία μας αυτές τις Άγιες μέρες. Έχουμε καλό Πάσχα σε όλους και καλή Ανάσταση σήμερα το βράδυ και αύριο με υγεία. Έτοιμοι.